σου. Μόνο σου την έφτιαξες. Όχι. Ο Θεός νομίζω. Είναι τέλεια! Να διαγωνιστείς για το στέμμα του βασιλιά των τρελών. Εγώ είμαι εδώ κάθε χρόνο και στο λέω δεν έχω δει καλύτερη μάσκα από αυτή που φοράς. Θα νικήσει σίγουρα! Ποιος είναι αυτός, ποιος είναι αυτός, ο Κουασιμόδος. Η επαγγελματική παιδική σκηνή Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας παρουσιάζει το έργο «Η Παναγία των Παρισίων» του Βίκτορο Σουγκό. Ο Κουασιμόδος κάθε άκρη και περνάει. Ο Κουασιμόδος πάνω στα μακρύ γυρνάει. Ο Κουασιμόδος. Οι άλλοι σε βλέπουν σαν ένα τέρας, ένα λάθος της φύσης. Και αυτά τα εγκλήματα η ζωή τα εκδικείται. Πατερούλη, φοβάμαι! Τον τρελών ο βασιλιάς, ο Κουασιμόδος. Από 23 Νοεμβρίου, κάθε Κυριακή στις 11 το πρωί, στο Αλεξάνδριο Συνεδριακό Κέντρο, 500 μέτρα από Ισθμό προς Λουτράκι. Όλοι σε φώναζαν τρελοκαμπούρι και σε κυνηγούσαν. Φύγε! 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 Και νάτι! Βλέπω να έρχεται από πέρα του πανηγυριού η παρέα. Η Παναγία των Παρισίων του Βίκτορου Σουγκό. Σκηνοθεσία Τάκης Τσαρσιταλίδης. Δεσποινής, αυτό ψάχνετε? Το δέφι μου! Ποιος είστε? Θέλω να πω ευχαριστώ. Εκείνη η μουσική. Εδώ είναι φυλακή. Κανείς δεν μπορεί να είναι φυλακή όλη του τη ζωή! Ένα παιδί μόνο μπορεί να γίνει αόρατο πουλί, τους αστυνόμους να προσπεράσει και στον Κουασιμόδου το αυτί να φτάσει, να του ψιθυρίσει σαν τιτίβισμα γλυκό τη λέξη